Κόναν τα σκοτεινά χρόνια του χαμού του Γιάννου Ιακώβου. Καταρχάς ένα μεγάλο ευχαριστώ για μια δύσκολη ώρα και δύσκολη μέρα που όλοι δεν πήγατε για καφέδες, για ποτά, για αγκόμενες, για αγκόμενους και ήρθατε εδώ πέρα να υποφέρετε αυτό το μαρτύριο και ένα μεγάλο συγγνώμη σε όσους περιμένανε και χάσανε περισσότερη υπομονή και χρόνο, αλλά τα νεφελίμ κάνουν τη δουλειά τους καλά και το σαμποτάζ προχώρησε. Βασικά, πριν 4 χρόνια το όνομα Γιαγκόναν, αν το βάζεις στο Google, θα νομίζαν ότι ήσουν κανένας ψυχάκιας. Αλλά το κόνσεπτ αυτό, έτσι όπως έχει καταλήξει, έχει δείξει ότι τα παιδιά της διπλανής πόρτας, τα παιδιά με το χαρτζηλίκι τους και με μόνο φόντο, με μόνο όπλο την αγάπη τους για αυτό που κάνουν, μπορούν να γυρίσουν κάτι το οποίο μπορεί ορισμένοι να το ονομάσουν ταινία. Η ταινία δεν ξέρω άμα είναι φαντασίας, περιπέτεια, κωμωδία. Είναι ένα περίεργο είδος, ο καθένας θα το κρίνει με βάση τη δικιά του ιδιοσυγκρασία, αλλά το σίγουρο είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, φοιτητές, με μοναδικό όπλο το μυαλό τους και τις πατέλες που προσπαθούσαν να βρούνε για να κάνουν γυρίσματα εντυπωσιακά, αλλά με 0 φράγκα. Παράδειγμα, είχαμε συνέδριο στο Συνικό Τείχος, τα πλήρων όλα το Πανεπιστήμιο και στην Κίνα και σκάσαμε μύτη, χρονομετρήσαμε την απόσταση που είναι από το φυλάκιο των μπάτσων του Συνικού Τείχους, που έχει μικρό άνοιγμα ποδιών, οπότε δεν τρέχουν πολύ, μέχρι το σημείο που ήταν το γύρισμα. Πηδήξαμε από κάτω του Συνικό Τείχους και πήγαμε εκεί πέρα που δεν έχει κόσμο και μπορούμε να γυρίσουμε γιατί ήταν γεμάτο. Στα απαγορευμένα, βέβαια είχαν κάμερες αυτοί. Είχαμε εντοπίσει, είχα φτιάξει το σχεδιάγραμμα, κρυφτήκαμε κάτω τις κάμερες, δείχτηκαμε πάνω τις προβιές, σπαθιά και όλες τις τραγικότητες αυτές και μήνυον 1 λεπτά από το χρόνο που μέτρησα που θα κάνανε οι μπάτσες να έρθουν, πηδήξαμε κάτω το δίχως και μπήκαμε μέσα στο δάσος εκεί πέρα και αλλάξαμε και τελικά δεν μας πιάσανε γιατί ήμασταν εξελιγμένα Pokemon τρίτη μορφή. Και η εξέλιξη αυτή προήλθε από τα δικά μας μέρη βέβαια, γιατί εκεί που γυρίζαμε τη μάχη με τα βαφτήρ, βασικά ήρθε μια δημιουργία από παππούδες με τσουκράνες και λένε ότι ήμασταν δαιμόνια τις οργανιστές. Φέραν την κλούβα, μας μαζέψαν όλους, κάποιος πρόσθεσε κάτι λεφτά και τα κρατήσανε μέσα, αλλά η Τατιάνα τελικά μας έβγαλε και έκανε μια εκπομπή και κάπως το δίκαμε. Αυτό είναι το Γιαγκόναν 1, αυτό είναι το Γιαγκόναν 3. Δεν υπάρχει 2, γιατί η αρρύθμιση στον κόσμο του Γιαγκόναν είναι διαφορετική, είναι 1, 3, 17, 65 και μείον 1 μετά, τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι σε κατακλείδη, γιατί βλέπω ότι έχουν αρχίσει και ανάβουν εδώ τα αίματα, παρακολουθήστε αυτό που βλέπετε και συγκρίνετε το όχι με Hollywood, με άπειρα λεφτά χρηματοδοτήσεις που δεν υπήρχε καμία χρηματοδότηση από πουθενά, αλλά μια ταινία που είναι φτιαγμένη με το μεράκι, τον κόπο, την αγάπη, το αίμα πολλών παιδιών σαν και εσάς και που θα μπορούσατε να κάνετε και εσείς. Τώρα στους μεγαλύτερους, οι οποίοι δεν βλέπω και πολλούς, θέλω να πω ότι υπήρχε η πρόθεση και η λαχτάρα να πάψει αυτό το οξύμορο σχήμα, να βλέπουμε επικές ταινίες στα αγγλικά, ενώ οι Έλληνες ήταν αυτοί που διδάξαν τα επικά συναισθήματα και ιδεώδη. Γι' αυτό και καλό, όσοι ξένοι είναι εδώ, να δούνε την ταινία στα ελληνικά με τους αγγλικούς υπότιτλους, να ερωτευτούν τη γλώσσα με τη λυρικότητα και τη μουσικότητα που τη διακατέχει
και να κάνουν όπως και ο Μέλ Γκίψον στα Πάτη, που το γύρισε στα αραμαϊκά, να γυρίσουν τους επόμενους 300 ή την Οδύσσια κτλ. Που ετοιμάζουν στα ελληνικά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή